Η νοσηλευτική στην υπηρεσία του ανθρώπου. Με τη Βασιλική Μάντζιου, καθηγήτρια παιδιατρικής νοσηλευτικής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Αγαπητοί ακροατές του φιλόξενου σταθμού της Πειραϊκής Εκκλησίας, γεια σας. Είναι η εκπομπή «Η νοσηλευτική στην υπηρεσία του ανθρώπου». Σήμερα έχουμε τη χαρά και την τιμή να βρίσκεται στο στούντιο της Πειραϊκής Εκκλησίας ένας ειδικός επιστήμονας της διατροφή και μάλιστα στη διατροφή των παιδιών. Είναι κοντά μας ο κύριος Καλέργης, ο οποίος είναι κλινικός διατροφολόγος στο νοσοκομείο Παίδων Αγγελέα Κυριακού και είχε τη χαρά και αυτός να συμμετέχει σε όλη αυτή την προσπάθεια που γίνεται από μέρους μου να ενημερωθεί όσο γίνεται πιο απλά αλλά επιστημονικά το ευρύτερο κοινό και το ακροατήριο της Πειραϊκής Εκκλησίας σε θέματα που άπτονται της φροντίδας του παιδιού. Γι' αυτό, δεδομένου του μεγάλου θα έλεγα προβλήματος που σήμερα έχει η χώρα μας της παχυσαρκίας και γενικότερα με την κακή διατροφή θα έλεγα, αυτά αποτέλεσαν το κίνητρο να καλέσω και να προσκαλέσω τον κύριο Καλέργη να βρίσκεται σήμερα κοντά μας για να μας δώσει τις πολύτιμες γνώσεις του και εσείς να πραγματικά να ωφεληθείτε και πιστεύω στόχος θα είναι αυτής της εκπομπής όσο γίνεται να ευαισθητοποιηθείτε έτσι ώστε να τροποποιήσετε αν έχετε κάποια κάποιες κακές συνήθειες. Κύριε Καλέργη, καλώς ήρθατε στο στούντιο της Πειραϊκής Εκκλησίας. Σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για την πρόσκλησή σας. Είπαμε ότι θα μιλήσουμε γενικά για τις υγιεινές συνήθειες διατροφής και εσείς θα μας πείτε τώρα ό,τι έχει σχέση με το πρόβλημα που έχουμε σαν χώρα. Νομίζω ότι έχουμε την πρωτιά και σε αυτό έχουμε τα πιο πολλά παιδιά. Μάλιστα. Υπάρχει τεράστιο πρόβλημα. Σύμφωνα μάλιστα με τα στοιχεία παρουσίασαν οι εκπρόσωποι της Ελληνικής Ιατρικής Εταιρείας Παχυσαρκίας, της οποίας και είμαι μέλος, με αφορμή τη βδομάδα ευαισθητοποίησης κατά της παχυσαρκίας που έγινε από 21 έως 26 Οκτωβρίου, στην Ελλάδα το 48,9% των 7χρονων αγοριών και το 44,8% των 7χρονων κοριτσιών έχει βάρος άνω του φυσιολογικού. Στα αγόρια αυτής της ηλικίας το μέσο βάρος είναι τα 29,5 κιλά και το ποσοστό παχυσαρκίας είναι 23,9%. Ενώ για τα κορίτσια το μέσο βάρος είναι 29,1 κιλά και το ποσοστό παχυσαρκίας 18,6%. Τόσο το μέσο βάρος όσο και τα ποσοστά παχυσαρκίας είναι τα υψηλότερα στην Ευρώπη. Στη δεύτερη θέση βρίσκεται η Ισπανία. Αντίστοιχη εικόνα επικρατεί και στα παιδιά ηλικίας 9 ετών. Το 57,2% των αγοριών στη χώρα μας έχει βάρος άνω του φυσιολογικού, ενώ το ίδιο ισχύει και για το 50% των κοριτσιών. Σύμφωνα λοιπόν με αυτά τα στοιχεία που ήδη τώρα μας αναφέρετε, πραγματικά είναι πολύ ανησυχητικά. Δεν είχα υπόψη μου τόσο υψηλά ποσοστά παχυσαρκίας ανά φύλο και είναι τα στοιχεία για συγκεκριμένη ηλικιακή ομάδα. Άρα λοιπόν θέλουμε μια επαγρύπνηση και εγρήγορση από μέρος των διαιτολόγων και όχι μόνο όλων των συναφών επιστημόνων που συνεργάζεστε για να αντιμετωπίσει αυτό το τεράστιο πρόβλημα. Θέλω να ξεκαθαρίσουμε λίγο η παχυσαρκία ή όλα αυτά τα ποσοστά που μας αναφέρετε συσχετίζονται με κοινωνικονομικά δεδομένα, δηλαδή εντοπίζονται πιο πολύ στις χαμηλότερες οικονομικά τάξεις, στις υψηλότερες, που τα ερευνητικά δεδομένα τι αναφέρουν γι' αυτό? Φυσικά. Το ένα και μεγαλύτερο πρόβλημα της παιδικής παχυσαρκίας έχει αυξημένη συχνότητα στα χαμηλά οικογενειακά εισοδήματα. Τα ποσοστά παχυσαρκίας σε αγόρια 7 ετών από οικογένειες με ετήσιο εισόδημα κάτω των 30.000 ευρώ ήταν 25,5% και σε κορίτσια 26,4%. Αντίστοιχα, αγόρια και κορίτσια οικογενείων με εισόδημα μεγαλύτερο ίσο των 30.000 ευρώ, τα ποσοστά ήταν 6,7% και 12,5%. Σαφώς μικρότερα. Όσο προχωρά αυτή η οικονομική κρίση που βιώνουμε καθημερινά, τόσο θα αυξάνονται και τα ποσοστά της παιδικής παχυσαρκίας. Οι παράγοντες κινδύνου επίσης είναι πολύ αυξημένοι. Σύμφωνα με τις μελέτες, το 65% των παχυσάρκων παιδιών ηλικίας από 5 έως 10 ετών έχουν ένα παράγοντα κινδύνου, όπως είναι η υπέρταση, η υπερλιπιδεμία, η διαταραγμένη ανοχή στη γλυκόζη, ενώ το 25% εξ αυτών έχουν τουλάχιστον 2 παράγοντες καρδιαγγειακού κινδύνου.
Θα ανέμεινε κανείς σύμφωνα με αυτά που μας έχεις αναφέρει ότι τα χαμηλά εισοδήματα δεν θα είχαν παχυσαρκία, θα είχαν αντίθετο αποτέλεσμα. Αλλά αυτό λίγο δεν προκαλεί, έτσι, δεν είναι λίγο, θα έλεγα, δεν συμβαδίζει. Πώς το ερμηνεύεται τα χαμηλά εισοδήματα έχουν και η παχυσαρκία? Δηλαδή οι γονείς δεν δίνουν τη δέουσα σημασία? Δεν είναι αυτό. Αυτοί που έχουν χαμηλά οικογενειακά εισοδήματα δεν έχουν τη δυνατότητα να το κάνουν. Δηλαδή, όταν έχουμε ένα μπαμπά και μια μαμά οι οποίοι δύσκολα τα φέρουν πέρα, αυτοί οι άνθρωποι δεν μπορεί να φωνάξουν διαιτολόγο για το παιδί τους, δεν μπορεί να το στείλουν στο γυμναστήριο, δεν μπορεί να το στείλουν σε άλλες δραστηριότητες να αθληθεί, δεν μπορεί να πάνε μια εκδρομή, ένα θέατρο. Το παιδί μένει πολλές ώρες μέσα στο σπίτι και είναι λογικό το μυαλουδάκι του να κινείται γύρω από το φαγητό. Εστιάζεται καθαρά δηλαδή στο οικογενειακό περιβάλλον και σε συνάρτηση βέβαια με το οικονομικό τους εισόδημα. Βέβαια, πολύ καλά αναφέρατε ότι συσχετίζεται η παχυσαρκία με αυξημένο κίνδυνο, με παράγοντες κινδύνου για την ζωή την ενήλικο. Αν και τελευταία πιστεύω ότι βρίσκουμε και παιδιά που έχουν αυξημένη χολυστερίνη και αυξημένα επίπεδα τριγλικεριδίων λόγω ακριβώς της κακής διατροφής. Νομίζω ότι, αν θυμάμαι καλά, ότι στο νοσοκομείο παιδών έχουμε τέτοια αντίστοιχα εργαστήρια και ιατρία παρακολούθησης παιδιών και ιατρείο παχυσαρκίας, αλλά νομίζω και με τριγλικερίδια και χολυστερίνες. Ναι. Υπάρχει και το ιατρείο παχυσαρκίας, στο οποίο μπορεί να απευθύνονται οι γονείς, μπορεί να κλείσουν ραντεβού μέσω του 1535. Το ιατρείο αυτό το κάνει το ενδοκρινολογικό τμήμα του νοσοκομείου. Θα έρθουν εκείνη τη μέρα, θα το δει ενδοκρινολόγος και παράλληλα θα το παραπέμψουν και σε εμάς, στους διαιτολόγους. Όταν τώρα μιλάμε για παχυσαρκία, πόσο, γιατί ξέρω ότι υπάρχουν δείκτες, χρησιμοποιείτε δείκτες για να ορίσετε το βάρος, το φυσιολογικό, ανηλικιακή ομάδα. Όταν λέμε ένα παιδί είναι παχύσαρκο, πόσο πρέπει να απέχει από το φυσιολογικό του βάρος να χαρακτηριστεί πέρα από την εμφάνιση, που ούτως ή άλλως φαίνεται όταν ένα παιδί είναι παχύσαρκο, δηλαδή με επιστημονικά κριτήρια? Ναι. Παλιά λέγαμε ότι αν είχαμε ένα άνδρα 1,70 έπρεπε να είναι γύρω στα 70 κιλά. Εάν είχαμε μια γυναίκα 1,70 έπρεπε να είναι γύρω στα 60 κιλά. Αυτό έχει αποδειχθεί εντελώς λανθασμένο, γιατί η ζυγαριά μας λέει πολλά πράγματα, αλλά δεν μας λέει και ολόκληρη την αλήθεια. Και έτσι σήμερα, για να αξιολογήσουμε το σωματικό βάρος ενός ανθρώπου σαν πιο αξιόπιστο εργαλείο σε όλο τον κόσμο, χρησιμοποιούμε το δείκτη μάζας σώματος, ο οποίος είναι όταν διαιρούμε τα κιλά μας με το ύψος σε μέτρα στο τετράγωνο. Αν αυτό που θα βρούμε εμείς οι ενήλικες είναι κάτω από το 19, τότε χαρακτηριζόμαστε λιποβαρείς. Αν κυμαίνεται μεταξύ 19 και 25, τότε μιλάμε για φυσιολογικές τιμές. Εάν κυμαίνεται από το 25 μέχρι το 30, χαρακτηριζόμαστε υπέρβαροι, και πάνω από το 30 ξεκινάει η παχυσαρκία, η οποία είναι κλιμακούμενη. 30 με 35 έχουμε απλή παχυσαρκία, 35 με 40 σοβαρή, 40 με 50 νοσογόνο και πάνω από το 50 έχουμε κακοειδή παχυσαρκία. Στα παιδιά λοιπόν, ενώ το υπολογίζουμε με τον ίδιο μαθηματικό τύπο, τα παιδιά έχουν δικά τους όρια, τα οποία τα έχει επεξεργαστεί ο Κολ και οι συνεργάτες του, τα οποία θα τα βρούμε σε ειδικούς πίνακες, τους οποίους δεν μπορώ να τους αναλύσω τώρα. Και δεν ενδιαφέρουν προφανώς τους ακροατές μας, αλλά πάντως είναι πολύ πιο χαμηλά τα όρια. Αυτό το λέω γιατί κάμια φορά μπαίνουμε σε κάποια μηχανή στο ίντερνετ, βάζουμε το ύψος του παιδιού, το βάρος του παιδιού και μπορεί να μας το βγάλει φυσιολογικό, ενώ στην πραγματικότητα δεν είναι. Μπορεί ένα παιδί που το δείχνει αυτή η μηχανή φυσιολογικό να είναι και παχύσαρκο παιδί. Άρα λοιπόν θέλω να τονίσω αυτό, ότι τα παιδιά έχουν τα δικά τους όρια και όχι αυτά των ενηλίκων. Και οι γονείς καλό θα είναι να συνεργάζονται με κάποιον ειδικό όπως εσείς για παράδειγμα, και όχι μόνοι τους αυθαίρετα να προσπαθούν να βγάλουν το δείκτη μάζας σώματος και να χαρακτηρίσουν το παιδί τους ναι ή όχι παχύσαρκο. Οπωσδήποτε αυτή την εκτίμηση πρέπει να την κάνει κάποιος ειδικός. Ο πρώτος ειδικός είναι ο παιδίατρός τους. Αυτός είναι σε θέση να εκτιμήσει αν το παιδί είναι παχύσαρκο ή υπέρβαρο παιδί. Έτσι, και από εκεί ύστερα ή το παραπέμπει ο ίδιος ή απευθύνονται οι ίδιοι σε κάποιο διαιτολόγο, και αν ο διαιτολόγος αυτός είναι και εξειδικευμένος, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο στην παιδική παχυσαρκία, ακόμα καλύτερα. Βέβαια. Είπαμε στην εισαγωγή και στην αρχή ότι ένα από τα αίτια είναι το χαμηλό κοινωνικονομικό τους επίπεδο, εισόδημα και όλα αυτά. Φτάνει αυτό που μόνο του να οδηγεί σε ένα παιδί με παχυσαρκία, ή είναι και άλλοι παράγοντες ορμονολογικοί, μεταβολικοί, που θα δράσουν συνερμικά και θα μπορέσουν για να εμφανιστεί το πρόβλημα της παχυσαρκίας?
Οι ορμονολογικοί παράγοντες βέβαια πάντα υπάρχουν. Απλώς είναι σε ένα πολύ μικρό ποσοστό. Δηλαδή μπορεί το 1, 2, άντε 3% των παχύσαρκων παιδιών να έχει αυτό το πρόβλημα, γιατί οφείλεται σε κάποιες ορμόνες. Συνήθως είναι ορμόνες του θηροειδή κλπ. Γι' αυτό λοιπόν πάντα πρέπει να γίνεται μια διερεύνηση και ως προς αυτή την κατεύθυνση. Τα βασικότερα όμως αίτια της παχυσαρκίας είναι άλλα. Μεγάλο ρόλο παίζει η έλλειψη άθλησης και η κακή διατροφή, όπως επίσης και ο μεγάλος όγκος τροφής που όλο και περισσότερο καταναλώνουν τα σημερινά τα παιδιά. Βέβαια, έθεσα αυτή την ερώτηση ακριβώς αυτό για να ξεκαθαρίσουμε και εμείς και οι ακροατές μας, γιατί συνήθως οι ενήλικες λένε ότι πάχυνα γιατί έχω θηροειδή. Άρα αυτό δεν είναι σε τόσο μεγάλο ποσοστό και αναλογία στα παιδιά. Τα παιδιά περίπου και τα σημαντικότερα είναι η κακή διατροφή και το πρότυπο, θα έλεγα, που υπάρχει μέσα στην οικογένεια. Φυσικά. Αυτό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Όταν έχουμε ένα παχύσαρκο γονέα, ένα παιδί έχει 40% περισσότερες πιθανότητες να γίνει παχύσαρκο. Όταν και οι δύο γονείς είναι παχύσαρκοι, το ποσοστό ανεβαίνει στο 80% περίπου. Εσείς τώρα από την εμπειρία σας, γιατί ξέρω ότι μέσα στο νοσοκομείο παιδών παρακολουθείτε πάρα πολλά παιδιά και συνεργάζεστε και με το ιατρείο της παχυσαρκίας και συνεργάζεστε και με το διαβετολογικό μας κέντρο, γιατί ξέρω ότι είστε και ασχολείστε και με τα παιδιά με τον νεανικό διαβήτη, που και εκεί είναι πάρα πολύ σημαντική η διατροφή. Από την εμπειρία σας και από τη συνεργασία σας με όλα αυτά τα παιδιά, τι έχετε διαπιστώσει πιο πολύ οι γονείς ή τα παιδιά είναι αυτά τα οποία πραγματικά δεν μπορούν να διαχειριστούν όλο αυτό το πρόγραμμα που λέμε υγιεινές συνήθειες διατροφής? Γιατί φαντάζομαι πέραν των προβλημάτων της παχυσαρκίας προσπαθείτε και μέσα από το πλαίσιο της διατροφικής κατάστασης των παιδιών να παρέμβετε. Ναι. Φυσικά μεγάλο ρόλο, είπαμε, παίζει η ίδια η οικογένεια. Πρέπει να επικρατούν σωστές διατροφικές συνήθειες σε όλη την οικογένεια και για να γινόμαστε εμείς οι ίδιοι το παράδειγμα προς τα παιδιά μας. Όταν μας βλέπουν λοιπόν ότι ξυπνάμε το πρωί και φεύγουμε π.χ. με ένα καφέ χωρίς να πάρουμε πρωινό, τι θα κάνει αυτό το παιδάκι? Δεν θα πάρει και το ίδιο πρωινό. Όταν δούνε ότι δεν τρώμε εμείς τα φρούτα μας, δεν τρώμε τις σαλάτες μας, δεν τρώμε το ψάρι, πού θα το βρει αυτό το παιδί για να το καταναλώσει? Άρα λοιπόν το πρότυπο πρέπει να γίνουμε εμείς οι ίδιοι. Με αφορμή ακριβώς με αυτά που αναφέρεις, θέλω να ρωτήσω, λέμε για τους ενήλικες ή όσα παιδιά είναι, ή όσοι ενήλικες είναι σε διατροφή, σε δίαιτα, και εγώ αυτά τα απέκτησα όταν αναγκάστηκα κάποια φορά να συμβουλευτώ διαιτολόγο, και εκεί δεν σας κρύβω ότι αναγκάστηκα να παίρνω όλα τα γεύματα που θεώρησα ότι ήταν και υπερβολικά. Τι λένε τα σύγχρονα guidelines ότι έχει σχέση με τα πόσα γεύματα πρέπει να παίρνει ένα παιδί? Κανονικά ένα παιδί πρέπει να παίρνει 5 γεύματα τη μέρα. Το πρωινό είναι λίγα αναπαραίτητο. Πρέπει να τρώει κάτι στο σχολείο. Ως ενδιάμεσο που να είναι ένα υγιεινό σνακ. Και αν θέλετε μπορούμε να δούμε τι είναι υγιεινό και τι ανθυγιεινό. Νομίζω ότι αξίζει να τα πούμε, γιατί όσες φορές και να τα ακούν οι ακροατές, και εγώ προσωπικά νομίζω είναι χρήσιμα και ωφέλιμα. Αυτά που δεν θα πρέπει ένα παιδί να τρώει στο σχολείο είναι οι τυρόπιτες, ζαμπονοτυρόπιτες, οι ατομικές πίτσες, τα κρουασάν, τα πεϊνιρλί, οι κασερόπιτες και όλα αυτά. Είναι όμως αυτά τόσο γευστικά και τόσο καλά που όλοι τα θέλουμε. Είναι γευστικά, αλλά να ξέρετε ότι όσο προχωρά αυτή η οικονομική κρίση που βιώνουμε όλοι, τόσο χειρότερη θα είναι και η ποιότητα των υλικών που χρησιμοποιούνται. Μίλαγα προχθές με μια κυρία που δουλεύει σε εργαστήριο με σφαλιατοειδή και της λέω πόσο πουλάτε, και μου λέει πουλάμε τη ζαμπονοτυρόπιτα 22 λεπτά και την τυρόπιτα 16 λεπτά. Αυτό τώρα τι σημαίνει? Πώς μπορούμε να φτιάξουμε μια τυρόπιτα με 16 λεπτά? Δεν μπορούμε να τη φτιάξουμε. Έτσι, χρησιμοποιούν λοιπόν πολύ κακής ποιότητας τυρί, έτσι, κακής ποιότητας λίπος, και γι' αυτό εάν το παιδί πάρει ένα κομμάτι τυρόπιτα από τη σπιτική θα έχει τις ίδιες θερμίδες, αλλά η διατροφική αξία θα είναι τελείως διαφορετική. Εμείς θα βάλουμε το καλύτερο τυράκι και το καλύτερο λαδάκι. Είναι πάρα πολύ χρήσιμα αυτά που μας λέτε. Μια καλή επιλογή
για να δούμε και τις καλές επιλογές. Θα μπορούσε να είναι ένα τόστ, θα μπορούσε να είναι ένα κουλουράκι σουσαμένιο. Μια άλλη μέρα θα μπορούσε να πάρει ένα φρούτο που να είναι εφικτό και να το καθαρίσει, όπως μια μπανάνα. Μια άλλη μέρα μπορεί να πάρει μια μπάρα δημητριακών με 2 πιο μικρότερα φρουτάκια. Μια άλλη μέρα μπορεί να πάρει μια αραβική πίτα από το σπίτι που να έχει μέσα λίγο ζαμπόνι, γαλοπούλα, τυράκι, μαρούλι και ντομάτα. Πολλές εναλλακτικές προτάσεις μας κάνετε. Ένα κομμάτι σπιτικό κέικ. Οι γονείς συνήθως, και ειδικά η μάνα, γιατί εγώ είμαι κλασική και παραδοσιακή, η μητέρα είναι αυτή η οποία πραγματικά ρυθμίζει τα της υγιεινής διατροφής μέσα στο σπίτι, αλλά από την άλλη πλευρά λέει, εγώ εργάζομαι, δεν προλαβαίνω. Ή και οι δύο γονείς σήμερα εργάζονται πολύ, επιστρέφουν να εργάζονται στο σπίτι και η δικαιολογία, πιστεύω και εσείς θα την ακούτε συχνά μέσα στο νοσοκομείο, ότι δεν προλαβαίνω. Στην προσπάθειά σας να τους ευαισθητοποιήσετε, γιατί δεν μπορείτε να τους επιβάλλετε τίποτα, να τους ευαισθητοποιήσετε για να αποκτήσουν κάποιες υγιεινές συνήθειες, νομίζω θα ακούτε αυτή την ωραία δικαιολογία, δεν προλαβαίνω. Ναι. Και όλα αυτά τα έτοιμα που αγοράζουμε, μπορεί να μην την πάρουμε από το κηλικείο, αλλά να πάρουμε από τα σούπερ μάρκετ τις έτοιμες πίτσες, τα έτοιμες τυρόπιτες. Αυτό τι. Πάντα πρέπει να βρίσκουμε λίγο χρόνο για το παιδί μας. Μην ξεχνάτε ότι γι' αυτό δουλεύουμε, γι' αυτό σκοτωνόμαστε από το πρωί μέχρι το βράδυ, γι' αυτό το στέλνουμε σήμερα σε τόσα φροντιστήρια, σε τόσες δραστηριότητες. Πρώτα απ' όλα όμως πρέπει να του διασφαλίσουμε την υγεία του. Και μετά όλα τα υπόλοιπα. Άρα πρέπει να βρούμε τον κατάλληλο χρόνο να ασχοληθούμε και με τη σωστή διατροφή του παιδιού μας. Είπαμε ότι πρέπει να είναι 5 τα γεύματα. Συνήθως τα παιδιά, νομίζω ότι σπάνια θα βρουν παιδί που να πάρει 5 γεύματα. Συνήθως αμιλούν και πιστεύω ότι έχετε απόλυτο δίκιο λέγοντας ότι οι γονείς είναι το πρότυπο. Και αν οι γονείς δεν αποτελούν πρότυπο υγιεινών συνηθιών διατροφής, όσο και να προσπαθήσετε κι εσείς και εμείς ως νοσηλευτές και οι παιδίατροι, δεν νομίζω να καταφέρουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Πόσο ανταποκρίνονται οι γονείς σε όλες αυτές τις προσπάθειες και τις συμβουλές που δίνετε εσείς? Έχετε δει ανταπόκριση? Πολλές φορές ανταποκρίνονται, άλλες φορές δεν ανταποκρίνονται. Έτσι. Και αυτό βέβαια συσχετίζεται και με το μορφωτικό επίπεδο και με όλο αυτό. Ασφαλώς και συσχετίζεται, έτσι, αλλά έχω δει πολλές φορές γονείς που είναι από χαμηλά λαϊκά στρώματα και ασχολούνται πάρα πολύ με τη διατροφή του παιδιού τους, και έχω δει και άλλους γονείς οι οποίοι έχουν υψηλό μορφωτικό επίπεδο και δεν ασχολούνται τόσο γιατί είναι πολύ άσχολοι, γιατί δεν βρίσκουν το χρόνο να ασχοληθούν. Άρα και αυτό παίζει το ρόλο του, αλλά δεν είναι το απόλυτο. Ήθελα να ρωτήσω, βέβαια δεν μπορούμε να προλαβαίνουμε να πούμε τη σύνθεση, δηλαδή τα συστατικά που πρέπει να περιέχει οι βασικές ομάδες τροφίμων που πρέπει να είναι στα γεύματα. Έτσι αδρά, αν θέλετε να μας πείτε λίγο και για την ποσότητα του γάλατος και για το άσπρο κρέας και τα ψάρια. Είναι τροφές τις οποίες τα παιδιά όσο μεγαλώνουν σιγά σιγά τις βγάζουν από το διαιτολόγιο και οι γονείς υποκύπτουμε, θα έλεγα, στην άρνηση, στις αντιρρήσεις των παιδιών μας. Μάλιστα. Καταρχήν να ξεκινήσουμε με το γάλα. Το παιδί πρέπει να πίνει το γάλα του. Το γάλα είναι απαραίτητη τροφή σήμερα, γιατί τα παιδιά χρειάζεται το ασβέστιο και για να φτιάξουν γερά κοκάλα και για να αναπτυχθούν. Περίπου χρειάζεται, το μήνυμα που χρειάζεται ένα παιδί είναι 800 μιλιγκράμμ ασβεστίου τη μέρα. Ένα ποτήρι γάλα έχει 300 μιλιγκράμμ. Άρα ένα παιδί πρέπει να πίνει σήμερα τουλάχιστον 2 ποτήρια γάλα τη μέρα για να παίρνει τα 600 μιλιγκράμμ, γιατί τα υπόλοιπα 200 τα μαζεύει και από άλλες τροφές. Τώρα, το γάλα αυτό καλό είναι να είναι ημιαποβουτυρωμένο. Όχι γιατί το λέω εγώ, αυτό λένε οι παιδιατρικές εταιρείες όλης της Ευρώπης, μεταξύ των οποίων είναι και η ελληνική. Ένα παιδί το οποίο είναι πάνω από 2 ετών μπορεί να καταναλώνει άφοβα γάλα ημιαποβουτυρωμένο. Αυτό το μόνο που στερείται είναι το λίπος. Όλα τα άλλα τα θρεπτικά συστατικά τα περιέχει. Το light, αλλά υπάρχει γάλα με 0% λιπαρά. Αυτά τα παιδιά δεν πρέπει να το καταναλώνουν, γιατί στερείται λιποδιαλυτών βιταμινών. Ενώ άφοβα μπορεί ένα παιδί από 2 ετών και πάνω να καταναλώνει γάλα το οποίο είναι χαμηλό σε λιπαρά με 1,5-2%. Έτσι. Στο γάλα μέσα δεν πρέπει ποτέ τα παιδιά να βάζουν σοκολατούχα παρασκευάσματα ή κακάο, γιατί αυτά δεσμεύουν το ασβέστιο και δεν μπορεί μετά ο οργανισμός να το απορροφήσει. Μια πάρα πολύ, θα έλεγα, χρήσιμη πληροφορία είναι αυτή, γιατί συνήθως τα παιδιά το γάλα δεν το πίνουν σκέτο, αλλά συνήθως βάζουν και τα απαραίτητα cornflakes και όλα αυτά που ξέρετε, και πάλι άρα δηλαδή ενώ μεν πίνουμε γάλα, στην ουσία δεν παίρνουμε την απαραίτητη ποσότητα ασβεστίου, την οποία είναι τόσο απαραίτητη για τον οργανισμό μας. Το γάλα πρέπει πάντα με κάτι να το συνοδεύουμε. Μπορεί τα δημητριακά αυτά να είναι όπως τα ξέρουμε εμείς,
στα δημητριακά, δηλαδή απλώς εδώ θέλω κάτι να τονίσω, ότι όλα τα δημητριακά του εμπορίου έχουν ζάχαρη. Απλώς άλλα έχουν περισσότερο και άλλα έχουν λιγότερη. Αυτά που είναι ολικής αλέσεως που προορίζονται για δίαιτες έχουν σαφώς μικρότερη ποσότητα ζάχαρης και είναι και τα πιο κατάλληλα. Θα ήθελα όμως εδώ να τονίσω κάτι. Έχω παιδιά τα οποία κάνει τέλεια διατροφή μέσα στη μέρα και όμως είναι υπέρβαρα ή παχύσαρκα, γιατί καταναλώνουν μεγάλο όγκο δημητριακών το πρωί. Μπορεί να γεμίσουν δηλαδή μια γαβάθα γάλα και να βάλουν και το μισό κουτί από τα δημητριακά. Και αυτό τα παχαίνει πάρα πολύ. Γι' αυτό λοιπόν όποια δημητριακά και να πάρουμε θα δούμε απ' έξω που έχει δύο στήλες. Η μία στήλη λέει ανά 100 γραμμάρια, τόσες πρωτεΐνες, τόσες θερμίδες, τόσοι υδατάνθρακες, και δίπλα έχει μία άλλη στήλη η οποία λέει αναμερίδα 30 γραμμαρίων. Γιατί γράφει αναμερίδα 30 γραμμαρίων? Το έχουν αναγράψει από μόνοι τους? Όχι. Τους έχει υποχρεώσει ο νόμος στην Ελλάδα και διεθνώς για να αντιλαμβάνεται το παιδί και ο γονιός τι θα πει μερίδα. Και αυτή η μερίδα είναι περίπου μισό φλιτζάνι του τσαγιού ή 3 γεμάτες κουταλιές σούπας. Αυτή είναι η σωστή ποσότητα που πρέπει να καταναλώνει ένα παιδί. Επέτρεψέ μου εδώ σε αυτό το σημείο να πω ότι κανένας δεν κοιτάζει όλα αυτά τα ψηλά γράμματα και κανένας δεν βλέπει τα 30 γραμμάρια. Εγώ ξέρω ότι βάζω μια γαβάθα, έχει το μισό κουτί γάλα και αρκετή ποσότητα δημητριακά, όχι αυτά που λέτε εσείς τα ολικής αλέσεως. Δυστυχώς τα παιδιά, ό,τι δεν είναι γλυκό και δεν είναι έτσι γευστικό, δεν το θέλουν. Και εκεί είναι νομίζω ο ρόλος των γονέων να επιβάλλουν, να μπορέσουν να πείσουν το παιδί με ένα ωραίο τρόπο ότι θα πρέπει αυτά τα δημητριακά, αυτά τα cornflakes και όχι αυτά τα οποία είναι μέσα στη σοκολάτα. Και εδώ θέλω και λίγο πάλι την άποψή σας ότι έχει σχέση με το ρόλο της διαφήμισης σε όλα αυτά και πώς δηλαδή επιτρέπουμε, γιατί πολύ καλά τονίσατε ότι πρέπει να νοιαζόμαστε για την υγεία των παιδιών μας. Άρα λοιπόν το όλο σύστημα δεν ενδιαφέρεται πέραν δηλαδή το εμπορικό όφελος και όλα αυτά τα που γνωρίζουμε. Δυστυχώς δεν υπάρχει πρόληψη στην Ελλάδα, γιατί αν υπήρχε πρόληψη από αυτά έπρεπε να ξεκινάμε. Έτσι, η πρόληψη λοιπόν δεν είναι σε μεγάλο βαθμό, γι' αυτό και ολοένα αυξάνονται και τα ποσοστά της παιδικής παχυσαρκίας κλπ. Που αν έχουν γίνει αντίστοιχες μελέτες σε κόστος φροντίδας, έτσι, και όταν λέω φροντίδα δεν είναι κατά ανάγκη μόνο στο νοσοκομείο. Έτσι, όλα νομίζω θα είναι πραγματικά δυσανάλογο με οποιοδήποτε άλλες παρεμβάσεις. Δηλαδή θα μπορούσαμε προληπτικά να γίνουν αυτές οι παρεμβάσεις από όλη αυτή την γάμα των ειδικών επιστημόνων και να έχουμε όφελος μακροπρόθεσμο από πλευράς κόστος νοσηλείας. Αλλά δυστυχώς σε αυτή τη χώρα ποτέ δεν βλέπουμε το κόστος και το όφελος από πλευράς, πολύ καλά τονίζεται, την πρόληψη. Δυστυχώς δεν υπάρχει εθνική στρατηγική πάνω σε αυτό το κομμάτι που είναι η υγιεινή διατροφή και η πρόληψη κάποιων ασθενειών. Παρ' όλα αυτά όμως υπάρχουν και αντίστοιχες εταιρείες, υπάρχουν αντίστοιχα ιατρεία, δηλαδή έχω την εντύπωση ότι πάντα φτάνουμε όταν φτάσει το πρόβλημα, το κόμπο στο χτένι, όταν έχουμε την παχυσαρκία τότε θα κάνουμε και αυτό και εκείνο και το άλλο. Ενώ πριν, που νομίζω εκεί είναι, και ειδικά επέτρεψτε μου να πω ότι ειδικά στα σχολεία, λίγο με τα σχολεία έχω ένα θέμα. Δηλαδή, εκεί νομίζω τα παιδιά που και εκεί οι δάσκαλοι είναι πρότυπα και εκεί θα έπρεπε να υπάρχουν ειδικές ομιλίες. Δεν ξέρω εσείς αν ασχολείστε και με αυτό και αν σας προσκαλούν να κάνετε ειδικές ομιλίες. Ακόμη καμιά φορά εννοώ στους γονείς, έτσι, να είναι στοχευμένοι σε αυτές οι ομιλίες, γιατί και οι γονείς πιθανόν να μην έχουν όλη την εξειδικευμένη γνώση που έχετε εσείς και έχουμε όλοι εμείς που είμαστε στον χώρο της υγείας, και αφού το διαφημίζει η τηλεόραση, άρα είναι και καλό. Για να διαφημιστεί περνάδι, άρα είναι καλό. Ναι. Εγώ, όπως και άλλοι συνάδελφοί μου και άλλοι ειδικοί, πηγαίνουμε σε πολλά σχολεία και κάνουμε ανάλογες ομιλίες. Προσπαθούμε όσο γίνεται περισσότερο να ευαισθητοποιήσουμε τον κόσμο μέσα από τέτοιες εκδηλώσεις. Βέβαια δεν υπάρχει και πολύς χρόνος, γιατί βλέπετε είμαστε καταπιασμένοι και με τα θέματα του νοσοκομείου, που και εκεί είμαστε απαραίτητοι και στο λιγοστό χρόνο που διαθέτουμε ό,τι μπορούμε κάνουμε και εμείς. Βέβαια αυτές οι εκδηλώσεις βοηθάνε πάρα πολύ. Επειδή πολλές φορές σε αυτή την εκπομπή λέω ότι πάρα πολλά θέματα θίγονται και όλοι εμείς που ασχολούμαι στον χώρο της υγείας έχουμε την επιστημονική γνώση και τα νέα δεδομένα. Όμως αυτά τα νέα δεδομένα πρέπει να φτάσουν στο τελικό αποδέκτη που είναι οι γονείς, ό,τι έχει σχέση με τα παιδιά. Όμως σε αυτό το σημείο ο ηχολήπτης μας, ο Δημήτρης Γεωρονιμάκης, με ειδοποιεί ότι έχει ολοκληρωθεί ο χρόνος της εκπομπής και ειλικρινά θεωρώ ότι δεν προλάβαμε να πούμε αυτό το οποίο πρέπει
πρέπει για την παχυσαρκία. Κύριε Καλέργη, νομίζω ότι θα μας τιμήσετε με την παρουσίαση και μια επόμενη εκπομπή να μιλήσουμε και για αυτό το τεράστιο θέμα της παχυσαρκίας, έτσι ώστε να ευαισθητοποιήσουμε τους νέους γονείς που πιθανόν ακούν, παρακολουθούν τη συγκεκριμένη εκπομπή. Εγώ θα ήθελα ειλικρινά να σας ευχαριστήσω που σήμερα ήσασταν στο στούντιο της Πειραϊκής Εκκλησίας και δώσετε αυτές τις πολύτιμες πληροφορίες και τις πολύτιμες γνώσεις ό,τι έχει σχέση με την υγιεινή διατροφή στα παιδιά. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ και μεταφέρω τις ευχές μου σε όλο το ακροατήριο. Σε αυτό το σημείο, αγαπητοί ακροατές, η εκπομπή ολοκληρώθηκε και σας χαιρετώ. Η νοσηλευτική στην υπηρεσία του ανθρώπου. Με τη Βασιλική Μάντζιου, καθηγήτρια παιδιατρικής νοσηλευτικής του Πανεπιστημίου Αθηνών.